Να αλλάξουμε λιγάκι κλίμα. Αν και μιλήσαμε πριν για μανιτάρια, αλλά είδαμε στα Γρεβενά αυτά τα εκπληκτικά που κάνουν οι μανιταρόφιλοι εκεί. Δείτε τώρα τι γίνεται. Υπάρχει ένα πρωτοσέλιδο στο περιοδικό National Geographic για πρώτη φορά. Είναι ένα μανιτάρι και δεν είναι μια οποιαδήποτε φωτογραφία. Είναι φωτογραφία του ανθρώπου που θα γνωρίσουμε αμέσως τώρα. Είναι ο κύριος αγοραστός Παπατσάνης. Τι κάνετε, κύριε Παπατσάνη, πώς είστε? Καλησπέρα σας σε εσάς και σε όλους τους τηλεθέτες. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, πολλά συγχαρητήρια. Καταρχάς, να δούμε λιγάκι την ιστορία πίσω από το εξώφυλλο και γιατί επιλέγει το National Geographic να κάνει τέτοια εξώφυλλα με μανιτάρια και να μας πείτε μετά για τη συγκεκριμένη φωτογραφία, για αυτές τις φωτογραφίες που βλέπουμε. Είναι η πρώτη φορά στα 136 χρόνια που τα μανιτάρια μπαίνουν σε εξώφυλλο στο National Geographic. Ο κόσμος του μανιταριού πραγματικά πανηγυρίζει για κάτι τέτοιο, γιατί δίνει μια διάσταση διαφορετική. Τα βάζει πλέον σε ένα δικό τους βασίλειο. Το βασίλειο των μανιταριών. Υπάρχουν τα ζώα, υπάρχουν τα φυτά και πλέον αναγνωρισμένα υπάρχουν και τα μανιτάρια. Το γιατί επέλεξε το National Geographic τη δεδομένη στιγμή να το κάνει, μάλλον είναι πολύ μεγάλη ιστορία για να την αναπτύξουμε σε αυτό το λίγο χρόνο. Σημασία έχει ότι έστω και μετά από 136 χρόνια είναι μια μεγάλη γιορτή. Τώρα, για την φωτογραφία, είναι δικές σας φωτογραφίες. Έχει ξαναμπεί πρωτοσέλιδο εξώφυλλο, να πούμε, National Geographic από Έλληνα φωτογράφο? Όχι, από όσο γνωρίζω δεν έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Εγώ αυτό γνωρίζω, αλλά σας ρωτώ γιατί φαντάζομαι ότι θα το ψάξατε περισσότερο και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και είναι και πολύ μεγάλη τιμή για εσάς, έτσι. Βέβαια, δεν είστε ένας τυχαίος φωτογράφος, έχετε βραβευτεί 2 φορές τα βραβεία του BBC, μεγαλύτερος διαγωνισμός, τα Όσκαρ της φωτογραφίας, αν μπορούμε να το πούμε έτσι πιο σωστά. Δηλαδή, σας γνωρίζουν πάρα πολύ καλά, αλλά είναι μεγάλη τιμή για σας, δεν είναι ένα τέτοιο εξώφυλλο? Η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ μεγάλη η τιμή. Είναι σπουδαία πράγματα, είναι κάτι το οποίο δεν το κυνηγάς με σκοπό να γίνει κάτι τέτοιο. Δεν νομίζω ότι μπορείς να πεις ότι ο στόχος μου είναι να κάνω εξώφυλλο στο National Geographic. Τα φέρνει οι συγκυρίες, τα φέρνει η συνέχεια, μια αλληλουχία πραγμάτων είναι όλα αυτά. Είναι αλήθεια όμως ότι συνδέονται με τα βραβεία του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας και του BBC, όπου και το 2023 και το 2026 ήμουν νικητής στην κατηγορία. Είναι ο μεγαλύτερος διαγωνισμός που γίνεται αυτή τη στιγμή στη φωτογραφία φύσης στον κόσμο, με συμμετοχές οι οποίες ακουμπάνε λοιπόν τις 60.000 φωτογραφίες και βραβεύουν κάθε χρόνο τις 100. Καλά κάνετε και να φέρετε τον αριθμό για να καταλάβουμε πόσο δύσκολος και σημαντικός είναι ο διαγωνισμός όταν έχεις 60.000 συμμετοχές και βραβεία μόνο σε 100 και τελειώνεις με το χρυσό, να πω εγώ. Πείτε μας λίγο πώς είναι η διαδικασία σας. Τηλεφωνούν και σας λένε, ξέρετε, έχουμε επιλέξει τη φωτογραφία. Προφανώς ζητάνε την άδειά σας για να το κάνουν, υποθέτω, σωστά? Μιλάτε για το National Geographic? Ναι, για το National Geographic μιλώ. Δέχτηκα ένα email μετά την απονομή που έγινε στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας στο Λονδίνο, όπου μου είπαν ότι θέλουν να καλύψουν ένα άρθρο σχετικά με τα μανιτάρια. Φυσικά το δουλεύουμε από τέλος Οκτωβρίου όλο αυτό, με τον senior editor του περιοδικού, και γίνεται μια συνεργασία με δικές μου προτάσεις, με δικές τους προτάσεις. Γίνεται ένα πολύ ωραίο πάντρεμα. Βλέπουμε στο μεταξύ και άλλες φωτογραφίες σας που είναι συναρπαστικές και τα μανιτάρια τα οποία είναι καταπληκτικά. Φωτογραφίζω ένα μανιτάρι. Τι σημαίνει, κύριε Παπατσάνη, ότι στέκεστε και περιμένετε ώρες για το φως, την υγρασία, τις συνθήκες? Γιατί βλέπουμε τώρα εδώ μια φωτογραφία. Φανταζόμαστε ότι δεν είναι ένα κλικ προφανώς αυτό. Από τη μία υπάρχει τεχνική, από την άλλη υπάρχει υπομονή. Όσο αφορά τα μανιτάρια, για μένα είναι ένα σύμβολο φαντασίας. Είναι παραμύθι, είναι ιδέα, είναι μυστήριο, είναι μύθος. Είναι ένα θέμα γεμάτο φόρμα, σχήμα και χρώμα. Είναι ένα οπτικό ερέτισμα. Σε όλους τους τομείς όμως της φωτογραφίας χρειάζεται υπομονή, χρειάζεται η τεχνική, χρειάζεται να συνεργαστεί το μάτι με το μυαλό και με την ψυχή. Θεωρώ ότι η ψυχή της φωτογραφίας είναι η ίδια, απλά η ενδυμασία της αλλάζει. Να ρωτήσω και πού τα φωτογραφίσατε τα μανιτάρια, σε ποιες περιοχές?
Βεβαίως, στο μυθικό βουνό του Ολύμπου είναι τα συγκεκριμένα μανιτάρια, όπου και μένουν κοντά πλέον, πράγμα το οποίο έχει διευκολύνει τη μετακίνησή μου, την παρουσία μου μάλλον στα δάση, γιατί εδώ και περίπου 2 χρόνια έχουμε μετακομίσει στο Λιτόχωρο. Πάρα πολύ ωραία, εξαιρετικά. Ναι. Οπότε είστε δίπλα, παίρνετε τις μηχανές σας και πηγαίνετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Παπατσάνη. Πολλά συγχαρητήρια. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε πάντα καλά. Και εσείς μας τιμάτε με αυτό και τιμάτε και η Ελλάδα όταν έχουμε εξώφυλλο στο National Geographic προφανώς. Λοιπόν, και πάμε και στην Κωνσταντίνα Θεοχαρούλη στη Λάρισα.